Τουρκικά βομβαρδιστικά σφυροκοπούν κουρδικές θέσεις στη Βόρεια Συρία. Απογειώνονται από την αεροπορική βάση του Ντιγιάρμπακιρ και μέσα σε λίγα λεπτά περνούν στον εναέριο χώρο της Συρίας και βομβαρδίζουν τους Κούρδους μαχητές. Συστοιχίες πυροβολικού από το τουρκικό έδαφος βάλουν συνεχώς εναντίον του Άιν Αλ-Αράμπ, του Τελ Αμπιάντ και του Ρεζουλαΐμ, τρεις κομοπόλεις με αμυγός κουρδικό πληθυσμό. Πληροφορίες αναφέρουν ότι οι Συριακές Δημοκρατικές Δυνάμεις που πολεμούν στο πλευρό των Κούρδων πλήττουν τουρκικές θέσεις στο τουρκικό έδαφος. Λίγες ώρες πριν, ο Ταγίπ Ερντογάν, ακολουθώντας τις μεθόδους του Ντόναλτ Τραμπ, με ανάρτησή του στο Twitter πληροφόρησε τον κόσμο για την έναρξη των στρατιωτικών επιχειρήσεων στη Βορειοανατολική Συρία. Οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις μας ξεκίνησαν την επιχείρηση Άνοιξη της Ειρήνης μαζί με τον Εθνικό Στρατό της Συρίας στη Βόρεια Συρία εναντίον των τρομοκρατικών οργανώσεων των Κούρδων και του ISIS. Η αποστολή μας είναι να αποτρέψουμε τη δημιουργία ενός τρομοκρατικού διαδρόμου στα νότια σύνορά μας και να φέρουμε την ειρήνη στην περιοχή. Ο πρόεδρος της Τουρκίας θέλει να δημιουργήσει μια ζώνη ασφαλείας μήκους 500 χιλιόμετρων και πλάτους 32 χιλιόμετρων για να διώξει από αυτές τις περιοχές τους Κούρδους μαχητές. Η Τουρκία προσπαθεί μέσω αυτών των επιθέσεων να ανοίξει νέους δρόμους για τους μισθοφόρους του Ισλαμικού κράτους και προσπαθεί να επιμηκύνει τη ζωή αυτών των ομάδων. Δεν συμφωνούμε με τις επιθέσεις της Τουρκίας και των συμμάχων της που την υποστηρίζουν. Ο κόσμος γνωρίζει το λόγο πίσω από την επίθεση στη Βορειοανατολική Συρία. Επομένως, καλούμε τις οργανώσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων και τις δημοκρατικές χώρες, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα Ηνωμένα Έθνη να λάβουν θέση κατά της τουρκικής επίθεσης. Όποιος δεν κινείται ενάντια στην τουρκική επίθεση θεωρείται υποστηρικτής της. Η τουρκική επιθετικότητα βρίσκεται στο ζενίθ και ήδη έχουν πληγεί πάνω από 20 στόχοι των κουρδικών δυνάμεων, ενώ οι πολιτοφύλακες των Κούρδων απάντησαν με σποραδικές βολές πυράβλων. Στέλνουμε ξανά ένα μήνυμα σε ολόκληρο τον κόσμο. Δεν θα στοχεύσουμε την Τουρκία, αλλά αν επιμείνουν στην επίθεση και επιμείνουν να καταλάβουν τα εδάφη μας, θα ενεργοποιήσουμε το δικαίωμά μας να υπερασπιστούμε τους εαυτούς μας μέχρι την τελευταία αρανίδα του αίματός μας. Είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε κάθε είδους επίθεση. Όσο και αν ο Ντόναλτ Τραμπ απειλεί την Τουρκία ότι θα την καταστρέψει αν κάνει κάτι που θα ξεπεράσει τα όρια, ο Ταγίπ Ερντογάν νιώθει ότι πήρε το πράσινο φως για να εισβάλλει στη Συρία. Το Αμερικανικό Πεντάγωνο έχει αποσύρει τους περίπου 1.000 στρατιώτες του από τα δύο παρατηρητήρια στα βόρεια της χώρας. Και αυτά ακριβώς είναι τα σημεία από τα οποία θα εισέλθουν οι τουρκικές δυνάμεις, αφού ήδη έχουν ανοίξει τα περάσματα. Πρώτα απ' όλα, αυτό είναι το δικαίωμά μας που πηγάζει από τις συμφωνίες με τα Ηνωμένα Έθνη, τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας και τους διεθνείς νόμους. Στόχος της Άγκυρας είναι να αποθήσει τους Κούρδους μαχητές που ελέγχουν τη συνοριακή γραμμή Συρίας-Τουρκίας. Μια μικρή προωθημένη ομάδα τουρκικών δυνάμεων μπήκε νωρίς το πρωί από δύο σημεία στη Συρία, κοντά στις πόλεις Τελ Αμπιάντ και Ρας Αλ-Αϊν, για να προετοιμάσει το έδαφος για την ευρεία κλίμακα εισβολή. Ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν θέλει να ξεριζώσει από τη Βόρεια Συρία τους Κούρδους αντάρτες και σύμβουλός του άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο να επεκτείνει τη ζώνη ασφαλείας πέραν των 32 χιλιόμετρων όπως έχει συμφωνήσει με την Ουάσιγκτον, ώστε να συμπεριλάβει ακόμα και τις επαρχίες Ντέιρ Εζόρ και Ράκα, καταλαμβάνοντας όλα τα εδάφη που βρίσκονται υπό τον έλεγχο των Κούρδων και των Αράβων συμμάχων τους του Συριακού Δημοκρατικού Στρατού. Στην περιοχή υπάρχουν Βρετανοί και Γάλλοι κομάντος και σε περίπτωση εκτεταμένης σύραξης μεταξύ Τούρκων και Κούρδων θα αναλάβουν να ενισχύσουν την ασφάλεια στα στρατόπεδα κράτης τζιχαντιστών του ISIS που φυλάσσονται από τους Κούρδους. Παράλληλα, το Ιράν ξεκίνησε στρατιωτικά γυμνάσια κοντά στα σύνορα με την Τουρκία. Το Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων μετέδωσε πως στις στρατιωτικές ασκήσεις μετέχουν ομάδες ταχείας αντίδρασης, κινητές και επιθετικές ταξιαρχίες και ελικόπτερα από την αεροπορία του στρατού Ξηράς.
Όταν οι ηγέτες της Τουρκίας, της Ρωσίας και του Ιράν συναντήθηκαν πρόσφατα, δηλώσαμε με σαφήνεια ότι η ασφάλεια στα βόρεια σύνορα της Συρίας και στα νότια σύνορα της Τουρκίας μπορεί να επιτευχθεί μέσω της παρουσίας του Συριακού στρατού. Οι Αμερικανοί πρέπει να φύγουν από την περιοχή. Οι Κούρδοι, των οποίων η χώρα είναι η Συρία, πρέπει να υποστηρίξουν το Συριακό στρατό και τη Συριακή κυβέρνηση. Οι Τούρκοι ξεκίνησαν πόλεμο στο πιο ευαίσθητο σημείο της Μέσης Ανατολής, με ανυπολόγιστες συνέπειες.